Οι εργασίες της εξόρυξης αρχίζουν με τη διάθεση των φουρνέλων. Τη δεκαετία του 60 η διάθεση γινόταν με αεροκίνητο πιστόλι, το οποίο χειριζόταν ένας μεταλλορύχος που λεγόταν πιστολαδόρος. Σε κάθε μέτωπο στο ΑΣ, τα απαραίτητα φουρνέλα ήταν περίπου 28, ανάλογα βέβαια και με τη σκληρότητα του βοξίτη ή του ασβεστόλιου. Τη δεκαετία του 70 άρχισαν να χρησιμοποιούνται μηχανήματα νέας τεχνολογίας στα μεταλλεία. Καταργήθηκε σιγά σιγά η κίνηση με πετιεσμένο αέρα. Είχε πλέον μπει στη ζωή μας η πετρελαιοκίνηση και τα μηχανήματα που χρησιμοποιούσαμε είχαν υδραυλική κίνηση με λάδι. Άρχισε λοιπόν και η αντικατάσταση των χειροπίστολων στη διάκριση με πετρελαιοκίνητα, αυτόνομα διατηρητικά. Η γόμωση των φουρνέλων με εκρηκτικά ήταν το αμέσως επόμενο στάδιο της διάθεσης. Χρησιμοποιούσαμε ζελατοδυναμίτιδα σε φυσίγγια που έμπαιναν στο φουρνέλο με το χέρι. Επίσης, χρησιμοποιούσαμε άνθο που ήταν χύμα και έμπαινε στο φουρνέλο με την αφωνιέρα που δούλευε με πετιεσμένο αέρα. Είναι η μεγάλη συσκευή που βλέπετε. Τελειώνεις με το γέμισμα! Πέσανε, κρυφτήκανε όλα. Αυτή ήταν και η αναδύναξη. Απλώς πέφτει πίσω. Έτσι άνοιγαν τις στοές και συνέχιζαν προς το κοίτασμα του βοξίτη. Πάμε να δούμε το επόμενο στάδιο μετά την ανατείναξη των φουρνέλων. Αυτό που βλέπετε είναι η εικόνα του υπόγειου μεταλλείου που απομένει μετά το τέλος της εκμετάλλευσης. Η μέθοδος εξόρυξης γινόταν με θαλάμους και στήλους. Παίρναμε το βοξίτη από την εξόρυξη των θαλάμων και απόμεναν οι στήλοι, αυτές οι κολόνες που βλέπετε να στηρίζουν την οροφή. Ο βοξίτης που έμεινε εδώ, μέσα στους στήλους, είναι μόνο το 10% περίπου του συνολικού αποθέματος. Εδώ, από αυτό το κοίτασμα, καταφέραμε να πάρουμε 200.000 τόνους βοξίτη. Ο ελαστικοφόρος αεροφορτωτής που βλέπετε είναι η μετεξέλιξη του αεροφορτωτή γραμμών και λέγεται αεροφορτωτής κάπου. Η ευελιξία ήταν το κυριότερο πλεονέκτημά του. Συγκριτικά με τον παλιό αεροφορτωτή γραμμών, αυτός ήταν πολύ πιο ευέλικτος. Η μόνη δέσμευσή του ήταν το λάστιχο του πετιεσμένου αέρα που του έδινε την κίνηση. Ο κουβάς ήταν χωρητικότητας 200 κιλών βοξίτη και φόρτωνε τον εαυτό του με μια πλήρη κατακόρυφη περιστροφή του κουβά του. Όταν γέμιζε η καρότσα του, χωρούσε 1,5 τόνο βοξίτη. Μετά άδειαζε μέσα σε κυκλημένα λούκια μεταφοράς του μεταλλεύματος, όπως θα δούμε παρακάτω. Οι απαιτήσεις σε πετιεσμένο αέρα, όπως είπαμε και πιο πριν, ήταν μεγάλες, γιατί όλα τα μηχανήματα, ακόμα και οι ανεμιστήρες, οι λάμπες φωτισμού και πολλά άλλα, έπαιρναν κίνηση από πετιεσμένο αέρα που ευτυχώς δεν δημιουργούσε καυσαέρια. Ήταν στενές, φτιάχτηκαν ειδικά πετρελαιοκίνητα μηχανήματα σε μικρότερο μέγεθος και μάλιστα είχαν την ίδια υποδύναμη με αυτά της επιφάνειας. Αυτός είναι ο πρώτος πετρελαιοκίνητος φορτωτής Wagner που ήρθε στο μεταλλείο μας στα μέσα της δεκαετίας του 70. Ο κουβάς του έπαιρνε 2,5 τόνους βοξίτη. Στις σημερινές ροές εργάζονται βέβαια πολύ μεγαλύτεροι φορτωτές με χωρητικότητα κουβά μεγαλύτερη και από 15 τόνους. Και βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι με την πετρελαιοκίνηση αυτή αυξήθηκαν ακόμα περισσότερο οι ανάγκες σε εξαερισμό των στόλων.
Μετά το ξεβάζουμε του μετώπου από τα υλικά ξανατείναξης και πριν να ξεκινήσει ο νέος γύρος της εξόρυξης, διάθεση, γόμωση κτλ., ακολουθούσε απαραίτητη υποστήριξη της στοάς. Στον βοξίτη δεν γινόταν καμία υποστήριξη οροφής. Όταν η οροφή της στοάς όμως ήταν ασβεστόλιθος σε μορφή στρωμάτων, η υποστήριξη γινόταν με ήλωση, δηλαδή βίδωμα της οροφής που γινόταν ως εξής. Πρώτα ανοίγαμε διάτριγμα μήκους 1 μέτρου και 80 εκατοστών και διαμέτρου 37 χιλιοστών και μετά βάζαμε μέσα στο διάτριγμα μια καλύβδινη ράβδα. Στο άκρο της προσαρμόζαμε ένα υλικό εξάρτημα, την αγκυροκεφαλή, η οποία με το βίδωμα της ράβδου άνοιγε και αγκύρωνε στα τυχώματα του διατρήματος. Έτσι δεν άφηνε τη ράβδα να βγει από το διάστημα. Στο άλλο της άκρο η ράβδος είχε προσαρμοσμένη πλάκα. Η πλάκα αυτή δεν άφηνε το εξωτερικό στο... Α, ναι, έχουμε δει στα έργα. Που χωρίσανε ξύλινες δουλειές. Ναι, που έχουμε δει στα έργα. Στο ημεροκόψιμο. Όπως σήμερα. Η ξυλία ήταν από καστανιά λόγω της μεγάλης αντοχής της στην εργασία. Αντέχει ιστορικό περιβάλλον ηλικίου πάνω από 15 χρόνια. Τα όρκια ξύλα αριστερά-δεξιά λέγονταν μπούτες και τα οριζόντια από πάνω καπέλα. Η εκμετάλλευση κεκλειμένων κοιτασμάτων γινόταν από κάτω προς τα πάνω, ώστε για τη μεταφορά του βουξίτη να εκμεταλλευόμαστε τη βαρύτητα. Πάλι είχαμε διάκριση της πόστας, γόμωση και πυροδότηση όπως και τις οριζόντιες στοές. Για το ξεβάζωμα όμως χρησιμοποιούσαμε τον αποξεστήρα, σκρέιπερ όπως το λέγαμε, για να βοηθά το βουξίτη στη μεταφορά. Στο κάτω μέρος του κεκλειμένου υπήρχε ειδική σέσουλα από ξύλο καστανιάς, για να οδηγεί τον βουξίτη στα βαγόνια. Όταν γέμιζαν όλα τα βαγόνια, είτε έβγαινε στην επιφάνεια, είτε άδειαζαν το... Η χρήση των λυκιών ήταν απαραίτητη για τη μεταφορά του βουξίτη σε χαμηλότερα επίπεδα. Ο σιδηρόδρομος δεν μπορεί να δουλέψει σε επιφάνειες με μεγάλες κλίσεις, παρά μόνο σε παραοριζόντιες επιφάνειες. Έτσι λοιπόν ο βουξίτης μεταφερόταν με τα λούκια στην κεντρική στοά μεταφοράς, η οποία ήταν οριζόντια, όπου από εκεί έβγαινε έξω στην επιφάνεια με το σιδηρόδρομο. Όπως είδατε προηγουμένως, τα σκρέιπερ υποβοηθούσαν την πτώση του βουξίτη στις κεκλειμένες στοές, όπου δεν αρκούσε η βαρύτητα. Στα λούκια, για τον ίδιο λόγο, εκτός από το σκρέιπερ, χρησιμοποιούσαμε και το πάντζερ. Το πάντζερ ήταν ταυτόχρονα και αποξεστήρας που έσπρωχνε το βουξίτη μέσα στα λούκια, όπου δεν αρκούσε η βαρύτητα. Γύριζε η ερεσίδα και τα μαχαίρια παρέσαναν τον βουξίτη προς τα κάτω. Βασίλη, άνοιξε λίγο το νερό, έχει πολύ σκόνη. Τράβα λίγο το λάστιχο. Εγώ κουνάνε, τελειώνει το καρμάνι. Μερικές φορές χρησιμοποιούσαμε και εκτοξευόμενο σκυρόδεμα γκανάι, όπως το λέγαμε, για την υποστήριξη των στόων. Ήταν καρμάνι άμμου και τσιμένου και το εκτόξευε η μηχανή που βλέπετε με τη βοήθεια πεπιεσμένου αέρα. Το νερό προστίθετο στην έξοδο του σωλήνα και έτσι δημιουργούσε αραιό σκυρόδεμα το οποίο κάλυπτε τα τυχώματα της στοάς. Η ίδια ακριβώς διαδικασία γίνεται σήμερα στο σουφάτισμα των υποδομών. Κατόπιν, όταν το σκυρόδεμα έπιζε, λειτουργούσε σαν στρώμα τσιμέντου και συγκρατούσε τα τυχώματα της στοάς. Συχνά τοποθετούσαμε και σειρμάτινο πλέγμα μαζί με τον κανάι για μεγαλύτερη ενίσχυση του τσιμέντου. Σε αυτό το σημείο τελειώσαμε την περιήγησή μας στην υπόγεια στο Α, θα επιβιβάσουμε στο βαγόνετο ξανά για να βγούμε στην επιφάνεια.
δεξιά, όχι έξω. Δεξιά. Από εδώ είναι η έξοδος. Από εδώ είναι η έξοδος, ναι. Είναι στο, βγαίνει στο απάνω στο μήνυμα.